Χαίρετε από ένα πολύ όμορφο επαγγελματικό χώρο στην ανατολική είσοδο της πόλης, 5 λεπτά από το αεροδρόμιο, 5 λεπτά από το κέντρο. 23 χρόνια στέλεχος σε μεγάλες επιχειρήσεις. Δεν είχα τη χαρά να δουλέψω σε τόσο όμορφο χώρο, με μεγάλα ανοίγματα, πολύ ωραία διαμόρφωση, φωτεινότητα. Είναι μια ομορφιά σε πολύ καλή τιμή, ανά τετραγωνικό μέτρο, ανταγωνιστικότατη. Καραναστάης Γιάννης, σύμβουλος μηχανικός, σύμβουλος ακινήτων. Προλάβετε.